Μήπως έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί μια πέτρα είναι σκληρή, το νερό είναι σαν να ρέει και ο αέρας που αναπνέουμε δεν τον βλέπουμε? Η απάντηση είναι πολύ ενδιαφέρουσα και έχει να κάνει με την ύλη και τις διαφορετικές της μορφές. Σκέψου την τελευταία φορά που ήσουν σε μια συναυλία. Οι άνθρωποι που ήταν μπροστά ήταν πολλοί και σφιχτά, σαν να μην υπήρχε καν χώρος να κινηθείς. Αυτό μοιάζει με ένα στερεό, σωματίδια, που είναι σταθερά μαζί τους, σε μια σταθερή δομή. Κινούνται, αλλά συνήθως μένουν στο ίδιο μέρος, σαν τους θεατές σε μια συναυλία που είναι σφιχτά συμπιεσμένη μπροστά στη σκηνή. Ας φανταστούμε ένα τεράστιο παιχνίδι με ανθρωπάκια, που κινούνται σαν σωματίδια σε ένα ρεύμα νερού. Στην αγορά της πόλης, οι άνθρωποι είναι σαν να χορεύουν πάνω κάτω μεταξύ των πάγκων και των καταστημάτων. Κινούνται ελεύθερα, σαν να παίζουν ένα παιχνίδι που αλλάζει συνέχεια κατεύθυνση. Και στον ουρανό, φαντάσου ένα τεράστιο κοπάδι πουλιών. Πετάνε με την απίστευτη ταχύτητα και ελευθερία του αέρα. Μεταξύ τους αφήνουν πολύ χώρο, σαν να παίζουν ένα παιχνίδι, πετούν και εξαφανίζονται με τον αέρα. Ξέρεις, όλα αυτά τα πράγματα που βλέπουμε και βιώνουμε κάθε μέρα είναι σαν μαγικά μέρη που μας περιβάλλουν. Από το έδαφος που περπατάμε μέχρι το νερό που πίνουμε και τον αέρα που αναπνέουμε, όλα αυτά είναι σημαντικά κομμάτια του κόσμου μας. Και όταν μαθαίνουμε πώς λειτουργούν αυτά τα πράγματα, μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα τον κόσμο μας. Και ίσως, την επόμενη φορά που θα είσαι σε μια συναυλία ή σε ένα πολυσύχναστο μέρος ή θα δεις πουλιά να πετούν, θα θυμηθείς όλα αυτά που ξέρεις για αυτά τα πράγματα και θα νιώσεις πόσο ενδιαφέρον είναι το κάθε σημάδι της φύσης.